Τρώε σε δευτού το λιοστάσι σου που καβαλικεύουνε απάνω στις τσελούλες σου και σαρτάνε όλα τα τραόγιδα τσιπλάζεις. Τρώνε τσιβερσκαδούρα ωραία και τσικάνουνε τσιέρμες κουρούπα. Κι άμα δεν μαζώνεις ούτε ένα βατσέλι καρπό απάνω θέτσου και φκιό το λιψό που σου έρχεται μια παλιάτσα δυο βατσέλια. Το λιπό μπαίνει ο διάουλος μέσα σου. Δε πας έχω. Τύρα το μεμά. Ένα ωραιότατο αντιγυδικό που στέλιασε απά στο κάστρο της Σάμης και αμάθαμε σχορνάς. Δώ και ωραία σημασία σε τούτη τη ρετσέτα για να γλιτρώσεις από τα χειρότερα. Για άκου λοιπόν. Καθαρίζεις το κορμίτσι αντλελούλα σου προσεκτικότατα από ξεράδια, φλιτσούρα, τραοβλάσταρα και βέργες από αυτές που σε κοπάνα η μάνα σου μικρώνε. Άμα φέρε βόρτα πάσε χαλέπεδα και μάσε τσίγκους και λιατούς από παλιομπαράκες. Στρώστε σε 7 που κάτω και πλάκωσέ τσούλους με βράχους για κάμποσο καιρώνε. Τύρα μη σου αποκολλιάσουνε για αυτιό μπατάρι ζέτσου τα πίκουπα άμα γιομίζει το φεγγάρι. Έβρε πρόγκες ασκούριαες και σύρμα από παλιοφράματα και αρχίνησε να πετσώνει τσουλατούς απατσελούλες σου μάντα κι άλλοι. Τώρα, εάν μπίανε ούλα ευκιά καλά, έβρερανε τράωνε πλαρινό, βαρβάτωνε θασούλια κιόλες, σαλάισέτωνε και αν δεν μου βάρει για πανού, το γλέπεις. Το αντιγυδικό σου είναι ατρέσο. Πέτω ρε και σαλούς, μην το μου κρατήσεις μονάχα για ελόου σου. Θασούλια το λιπό, τράβα μια περατζάδα βαρτσαμάτα, κάμε τα κουμάντα σου για το σικολόο στη χάρη του και τι να σου πω κιόλας, βοήθειά σου κι ο Άγιος.